Έφτασε πάλι η εποχή των φορολογικών δηλώσεων και έχει ήδη ξεκινήσει υποβολή για τις δηλώσεις του 26 που αφορούν τα εισοδήματα του 25. Η προθεσμία υποβολής είναι έως 15 Ιουλίου του 26 για τα φυσικά πρόσωπα και έως 31 Ιουλίου του 26 για τους μη μισθωτούς. Να τονίσουμε εδώ ότι στις 16 Απριλίου οριστικοποιούνται οι προσυμπληρωμένες δηλώσεις. Ο φόρος που θα προκύψει πληρώνεται σε 8 μηνιαίες δόσεις, με την πρώτη δόση να πληρώνεται έως 31 Ιουλίου του 26. Όσοι όμως επιλέξουν εφάπαξ εξόφληση, μπορούν να έχουν και έκπτωση στο φόρο, ανάλογα με το πότε θα υποβληθεί η δήλωση, 4% έως 30 Απριλίου, 3% έως 15 Ιουνίου και 2% έως 15 Ιουλίου. Υπάρχουν όμως και ειδικές περιπτώσεις, όπου η δήλωση μπορεί να υποβληθεί έως 31 Δεκεμβρίου του 26, όπως είναι φορολογικοί κάτοικοι που μετέφεραν την κατοικία τους στο εξωτερικό μέσα στο 25, δηλώσεις αποβιωσάντων, τροποποιητικές δηλώσεις για αναδρομικά ποσά μισθών, συντάξεων ή επιδομάτων που καταβλήθηκαν από το 20 και μετά. Αν θέλετε να υποβάλλετε τη δήλωσή σας σωστά και έγκαιρα, το Γραφείο Καράμπελα αναλαμβάνει τη διαδικασία και σας καθοδηγεί σε κάθε βήμα. Καλέστε μας τώρα και κλείστε το ραντεβού σας.